Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Είναι νομίζω προφανές, κύριε Υπουργέ, ότι σήμερα συγκρούονται δύο κόσμοι. Συγκρούονται δύο αντιλήψεις για την ανάπτυξη, για την ίδια τη ζωή. Από τη μία πλευρά έχουμε τη λογική που εφαρμόζεται μέσω του μνημονίου της τριτοκοσμικής ανάπτυξης. Μια λογική δημιουργίας ενός φθηνού, ανειδίκευτου εργατικού δυναμικού με παράλληλο τσάκισμα των εργασιακών δικαιωμάτων και των μισθών. Από την άλλη πλευρά, κύριε Υπουργέ, υπάρχει λογική της αριστεράς, υπάρχει λογική του ΣΥΡΙΖΑ, που λέει το εξής απλό: αξιοπρεπή και δυναμική ανάπτυξη. Έμφαση στην υψηλά ειδικευμένη εργασία. Μισθό, κύριε Υπουργέ, που να επιτρέπει να ζει κάποιος με αξιοπρέπεια. Δίχτυ προστασίας, θεσμικό, θεσμοθετημένο των αδυνάτων. Κύριε Υπουργέ, ο μισθός το 2014 στην Ελλάδα, σε μια σύγχρονη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν μπορεί να έχει ως παράδειγμα, ως πλαφόν, το μισθό της Βουλγαρίας ή της Κίνας. Ο μισθός ο σύγχρονος πρέπει να καθορίζεται με βάση το κόστος διαβίωσης, την οικογενειακή κατάσταση, τη θέση, το εισόδημα. Δεν είναι μόνο ιδεολογικό δικό μας στίγμα του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι μια μικροκομματική αντιπαράθεση μεταξύ αξιωματικής αντιπολίτευσης και κυβέρνησης. Αλλά, κύριε Υπουργέ, είναι αξιακή θέση, είναι θέση αρχής για μας, ότι το βασικό αναπτυξιακό και παραγωγικό πλεονέκτημα αυτής της χώρας, κύριε Υπουργέ, είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι της. Και αυτούς τους ανθρώπους, κύριε Υπουργέ, τους έχετε γονατίσει. Τα χρόνια του μνημονίου είναι συνώνυμα με ένα ύψος μέγεθος ανεργίας που πραγματικά δεν έχει ιστορικό προηγούμενο. Δεν είναι μόνο το 27% της επίσημης ανεργίας. Εάν προσθέσουμε σε αυτό το ποσοστό την κρυφή και μη στατιστικά καταγεγραμμένη ανεργία, εάν προσθέσουμε σε αυτό το ποσοστό τους ενταγμένους σε προγράμματα του ΑΕΔ, οι οποίοι δεν καταγράφονται κατά τη διάρκεια της εγγραφής τους άνεργοι, τότε φτάνουμε, πλησιάζουμε το εφιαλτικό ποσοστό του 33%. 2 εκατομμύρια άνεργοι, κύριε Υπουργέ. Τα χρόνια του μνημονίου είναι συνυφασμένα με μια τρομακτική περιθωριοποίηση της νέας γενιάς. 62,5% των νέων, κύριε Υπουργέ, μέχρι 24 ετών είναι άνεργοι. Έχετε κάτι να πείτε γι' αυτό? 6 στους 10 νέους ανθρώπους συντηρούνται από τους γονείς τους, των οποίων βέβαια γνωρίζετε πολύ καλά ότι τα εισοδήματα είναι ήδη συρρυκνωμένα από τις πολιτικές που ασκείτε. Περιμένω, κύριε Υπουργέ, να βγείτε και να πείτε ότι εντάξει, θα κατανοήσετε κι εσείς. Αυτή η λογική, θα πείτε, μάλλον είναι μια παράπλευρη απώλεια μιας ύφεσης και μιας οικονομικής κρίσης που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια. Δεν είναι έτσι, κύριε Υπουργέ. Είναι στρατηγικός στόχος αυτής της κυβέρνησης αυτές οι πολιτικές, ώστε να μπορέσει να αποδυναμωθεί η διαπραγματευτική δύναμη των μισθωτών, να μπορέσει να θεσμοθετηθεί η συρρήκνωση των μισθών και των εργασιακών δικαιωμάτων. Πείτε μου, κύριε Υπουργέ, έχετε παιδιά, πώς μπορεί να χωρέσει μια ζωή μέσα σε 400 ευρώ? Πώς μπορεί να νιώσει κομμάτι της κοινωνίας ένας άνεργος του επιδόματος των 361 ευρώ? Αντιμετωπίζετε, κύριε Υπουργέ, η ανεργία με πολιτικές χαριστικής επιδότησης μέσω ΑΕΔ? Εργασία δηλαδή είναι τα προγράμματα προσωρινής απασχόλησης με μισθούς μικρότερους από τον κατώτερο εγγυημένο μισθό? Ξέρετε τι κάνετε, κύριε Υπουργέ? Υποχρεώνετε τον κόσμο σε κατάθλιψη. Να ζει δηλαδή ο άλλος μέσα σε έναν φαύλο κύκλο επισφάλειας και ενεργείας. Τι είναι, κύριε Υπουργέ, εργασία? Είναι λάστιχο ή χόμπι? Αν θέλεις δουλεύεις, και αν θέλει ο εργοδότης σε πληρώνει. Δηλαδή να κοιμάσαι το βράδυ τετράωρος υπαπασχολούμενος και να ξυπνάς άνεργος? Αυτό είναι ζωή? Το επίδημα του ανέργου, κύριε Υπουργέ, είναι το χαμηλότερο σε όλη την Ευρώπη. Και αυτό πάλι δεν το λαμβάνουν όλοι. Λιγότερο από το 18% και το πολύ για 12 μήνες. Αυτές λοιπόν, κύριε Υπουργέ, οι περιοριστικές πολιτικές, αυτοί οι μηχανισμοί ανακύκλωσης των ανέργων έχουν οδηγήσει και σε ένα ακόμα εφιαλτικό γεγονός. Ξέρετε, κύριε Υπουργέ, οι Έλληνες έχουν έφεση στη μάθηση. Η νέα γενιά, η ελληνική νέα γενιά, είναι άρτια καταρτισμένο επιστημονικό δυναμικό. Ξέρετε τι έχετε κάνει? Έχετε υποχρεώσει 300.000 νέους ανθρώπους, νέους επιστήμονες, άρτια καταρτισμένο επιστημονικό δυναμικό, να φύγει στο εξωτερικό. Έχετε προκαλέσει μια άνευ προηγουμένου κοινωνική αιμορραγία στη χώρα. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ευχαριστώ πάρα πολύ.